Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα επόμενο tutorial για δίκτυα απολογιστών. Στο σημερινό tutorial θα αναφερθούμε κυρίως στα πρωτόκολλα BootB, THP και Telnet. Θα εξηγήσουμε πώς αυτά λειτουργούν και τις βασικές τους διαφορές. Οπότε, θα ξεκινήσουμε πρώτα με το πρωτόκολλο BootP. Το πρωτόκολλο BootP. Τι δεδομένα χρειάζεται ένας host α προκειμένου να αρχίσει την επικοινωνία? Μια IP διεύθυνση, έτσι, μια μάσκα υποδικτύου, την IP διεύθυνση ενός προκαθορισμένου δρομολογητή που είναι σε θέση να γνωρίζει την υπόλοιπη διαδρομή, δηλαδή το default gateway, και την IP διεύθυνση κάποιου server. Το πρωτόκολλο Bootstrap βασίζεται στο μοντέλο πελάτη εξυπηρετή client server και έχει σχεδιαστεί για να παρέχει σε υπολογιστές που δεν διαθέτουν στο σκληρό δίσκο τις 4 παραπάνω πληροφορίες που αναφέραμε, δηλαδή μια IP διεύθυνση, μια μάσκα υποδικτύου, τη default gateway και την IP διεύθυνση κάποιου αφιερωμένου server. Και ιστορικά έχει χρησιμοποιηθεί σε Unix-like υπολογιστές που δεν διαθέτουν σκληρό δίσκο, οι οποίοι επίσης αποκτούσαν την τοποθεσία του boot image χρησιμοποιώντας αυτό το πρωτόκολλο. Επίσης χρησιμοποιήθηκε και από εταιρείες για τη δημιουργία ενός προρυθμισμένου client εγκατάστασης. Δηλαδή πελάτη εγκατάσταση, δηλαδή είχε Windows για κάποια καινούργια PC. Βλέπουμε εδώ πέρα, στο παραπάνω παράδειγμα, ο πελάτης, ο client, δηλαδή ο BootP client, στέλνει ένα μήνυμα που περιέχει αυτή την πληροφορία και λέει αυτή είναι η Mac Α και χρειάζομαι μια IP διεύθυνση και ένα configuration file για να κάνω boot. Οπότε, στην παραπάνω εικόνα, ένα κλασικό παράδειγμα bootstrap επικοινωνίας. Εδώ έχουμε δύο σημαντικούς servers. Ο πρώτος είναι ο TFTP server και ο δεύτερος είναι που έχει βασικά ο TFTP server έχει το configuration file. Το configuration file που ζητάει ο χρήστης προκειμένου να κάνει boot. Γιατί όπως είπαμε, ένας BootB client δεν έχει δίσκο. Οπότε χρειάζεται ένα αρχείο, ένα configuration file για να κάνει boot. Που ο TFTP server το παρέχει αυτό. Και ο δεύτερος είναι ο BootP server που παρέχει τις υπηρεσίες του BootP πρωτοκόλλου. Προκειμένου να μπορέσει ένας νέος client να συνδεθεί σε ένα δίκτυο, χρειάζεται μια IP διεύθυνση και κάτι για να κάνει boot. Έτσι. Πρώτα, ο BootP client δεν έχει ούτε μια IP διεύθυνση, γι' αυτό έχει τη 0.0.0 εδώ πέρα διεύθυνση, δεν γνωρίζει ποια είναι η IP διεύθυνσή του και επίσης χρειάζεται κάτι για να κάνει boot, γιατί δεν έχει δίσκο. Πιστεύω εδώ πέρα ότι έχει τη Mac Α και λέει ότι αυτή είναι η Mac Α και χρειάζομαι μια IP διεύθυνση και ένα configuration file για να κάνω boot. Οπότε το BootP χρησιμοποιεί η επικοινωνία της σειράς 67 και 68. Οπότε, όταν το μήνυμα αυτό το λάβει BootP server θα του στείλει πίσω αυτή την απάντηση με όλες τις πληροφορίες που θα χρειαστεί. Οπότε στη συνέχεια ο BootP server, αφού λάβει την αίτηση του BootP client, θα χρησιμοποιήσει τη μέθοδο fixed mapping, δηλαδή έχεις αυτή τη διεύθυνση Mac, τη Mac address αυτή λοιπόν θα είναι αντιστοιχείται με αυτή την IP διεύθυνση. Οπότε για να το αποδώσει μια IP διεύθυνση. Οπότε εσύ που μου έστειλες το μήνυμα που έχεις τη Mac Α διεύθυνση, που αποδίδεται Mac address, έτσι, που έχει στην κάρτα δικτύου BootP client, σου λέει ότι θα πάρεις αυτή την IP διεύθυνση που θα σου πω εγώ. Και επίσης του λέει ότι το αρχείο που θα κάνεις boot και πού είναι το path για να φορτώσεις αυτό το αρχείο. Πλέον ο BootP server στέλνει και στο πελάτη την πληροφορία για το DFTP server, που το αρχείο αυτό είναι στο DFTP server, και το όνομα του αρχείου για το οποίο θα κάνει boot. Και στο παράδειγμα μας εδώ πέρα είναι το /tftp boot/dl.img. Με απλά λόγια, το BootP παρέχει τη δυνατότητα σε έναν κόμμα πελάτη, ο οποίος δεν διαθέτει αποθηκευτική ικανότητα, δηλαδή είναι ένας diskless node, δεν διαθέτει δηλαδή κάποιον σκληρό δίσκο, να ανακαλύψει πρώτον την IP διεύθυνσή του, την διεύθυνση ενός εξυπηρετητή εκκίνησης και το όνομα αρχείου του πυρήνα του λειτουργικού συστήματος που πρόκειται να φορτώσει ο πελάτης. Η διαδικασία εκκίνησης Bootstrap αποτελείται από δύο φάσεις. Η πρώτη θα μπορούσε να λέγεται καθορισμός διεύθυνσης και επιλογή και αρχείο εκκίνησης. Αφού ληφθεί η πληροφορία διεύθυνσης και ονόματος αρχείου, ο έλεγχος περνά στη δεύτερη φάση της εκκίνησης, όπου γίνεται η μεταφορά του αρχείου.
η μεταφορά του αρχείου συνήθως γίνεται με τη χρήση του πρωτοκόλλου του FTP. Επειδή είναι απλό να υλοποιηθεί στην PROM του πελάτη. PROM λέμε Program Able Read Only Memory. Είναι μια ειδική μνήμη που μπορεί να κάνει κάποιους υπολογισμούς εκεί ο BootP Client. Να πούμε ότι το BootP Client τώρα πια πλέον δεν χρησιμοποιείται στο παρελθόν. Το BootP Client τώρα έχει αμυγός κατασταθεί με το DHCP, οπότε σπανίως θα δούμε BootP πια. Δηλαδή όλοι οι υπολογιστές έχουν δίσκο πια. Σπανίως θα δούμε υπολογιστές που δεν διαθέτουν κάποιον δίσκο. Τέλος πάντων, όμως το BootP μπορεί να λειτουργεί και με άλλα πρωτόκολλα όπως το SFTP και το FTP και το καθεξής. Εδώ βλέπουμε τώρα μια δομή ενός BootP μηνύματος. Όπως βλέπουμε στην εικόνα δεξιά, έτσι, είναι η δομή ενός BootP μηνύματος. Μια ολόκληρη γραμμή είναι μήκος 4 bytes. Οι τελευταίες γραμμές εδώ είναι 16 bytes, 64 bytes, 128 bytes και 64 bytes. Τα μεσαία πλαίσια που είναι με μπλε έχουν την πιο χρήσιμη πληροφορία του μηνύματος. Η πρώτη είναι η IP διεύθυνση. Εδώ είναι η IP διεύθυνση που θα αποδοθεί στο client. Μετά είναι η IP διεύθυνση ενός server, όπου ο συγκεκριμένος client θα μπορέσει να κάνει boot. Και επιπλέον είναι η IP διεύθυνση του δρομολογητή σε περίπτωση που ο server βρίσκεται σε κάποιο άλλο υποδίκτυο. Δηλαδή το gateway. Σε κάποιον δρομολογητή που γνωρίζει την υπόλοιπη διαδρομή, δηλαδή ένας NAT δρομολογητής. Ένας δρομολογητής τουλάχιστον που έχει NAT θύρας, δηλαδή ας πούμε έτσι. Στις παρακάτω διαφάνειες ακολουθεί και αναλυτική εξήγηση για κάθε ένα από αυτά τα πεδία που βλέπετε εδώ πέρα στο σχήμα αυτό. Καταρχάς, ξεκινάμε με το πρώτο που είναι το πεδίο που είναι το operation code, που είναι μήκος ενός byte. Αυτό το πεδίο καθορίζει τον τύπο του μηνύματος. Η τιμή 1 υποδηλώνει ότι είναι BootP μήνυμα αίτησης, BootP request message. Και η τιμή 2 υποδηλώνει ότι πρόκειται για BootP απαντητικό μήνυμα, response message. Έχουμε τα τύπος, δηλαδή υλικό τύπος ή τύπος υλικού, H-type, hardware type δηλαδή, που είναι και αυτό μήκος ενός byte. Αυτό το πεδίο καθορίζει τον τύπο του υλικού που χρησιμοποιείται σε ένα τοπικό δίκτυο. Κάποιες από τις τιμές που παίρνει αυτό το πεδίο είναι, ας πούμε, οι πιο σημαντικές τώρα εδώ πέρα έχω κρατήσει. Η 1 που είναι για Ethernet. Έχουμε και άλλες εδώ πέρα τιμές εδώ πέρα. Εντάξει, αυτά δεν είναι χρήσιμα τώρα να τα ξέρετε. Για άλλη μια εδώ 18 για οπτικό κανάλι. Το καθεξής. Μετά έχουμε λίγο μήκος. HLN, Hardware Address Length. Δηλαδή το μήκος της διεύθυνσης του υλικού. Καθορίζει το μήκος των διευθύνσεων υλικού στο BootP μήνυμα. Τα έχουμε τα hops που είναι τα άλματα. Αυτό το πεδίο έχει την τιμή 0 πριν ο BootP πελάτης μεταδώσει το μήνυμα αίτησης BootP και χρησιμοποιείται από τους BootP Relay Agents για να επιβλέπουν τη μετάδοση των BootP μηνυμάτων. Μετά έχουμε το ID συναλλαγής που είναι μήκος 4 byte σύμφωνα με το RFC 951. Για να σημειωτέω το RFC, Request for Comments. Εκεί περιέχει όλες τις πληροφορίες για κάθε πρωτόκολλο δικτύων. Αναλυτικά μπορούμε να μάθουμε πληροφορίες για το πώς αυτά λειτουργούν και έχει αναλυτικά πληροφορίες για κάθε πρωτόκολλο. Τέλος πάντων, σύμφωνα λοιπόν με το RFC 951, ο πελάτης BootP εισάγει σε αυτό το πεδίο των αριθμών των δευτερολέπτων που πέρασαν από τη στιγμή που ο BootP πελάτης άρχισε τη διαδικασία του boot. Αυτό το πεδίο παρέχει υποτιθέμενα πληροφορίες για τον BootP server, έτσι ώστε να τους βοηθήσει να επιλέξουν σε ποιο request πρέπει να απαντήσουν πρώτα. Θα έχουν τα δευτερόλεπτα, μήκος 2 byte. Στο πεδίο αυτό ο BootP πελάτης εισάγει τον αριθμό των δευτερολέπτων που πέρασαν από τη στιγμή που ο BootP πελάτης ξεκίνησε τη διαδικασία του boot. Αυτό το πεδίο παρέχει πληροφορίες για τους BootP πελάτες, BootP εξυπηρετητές, ώστε να γνωρίζουν σε ποιο αίτημα πρέπει να στείλουν απάντηση. Και μετά έχουμε σημαίες, flags, που είναι μήκος 2 bytes, που αυτό το πεδίο, στο αρχικό BootP Standard RFC 951, ήταν κενό και είχε μήκος 2 bytes. Μετά στο RFC
1542 άλλαξαν αυτό το πεδίο σε το πεδίο flag, όπου περιέχει μόνο μία ένδειξη flag. Και έχω στην παρακάτω διαφάνεια έναν πίνακα με τις δύο τιμές που μπορεί να πάρει αυτό το πεδίο. Τουλάχιστον με το RFC 1542. Η πρώτη τιμή που μπορεί να πάρει είναι το B, είναι 21 bit, είναι ένα broadcast flag, όπου αυτό τοποθετείται τότε όταν ένας boot πελάτης που δεν γνωρίζει την δική του IP διεύθυνση τη χρονική στιγμή αυτή, στέλνει το δικό του boot μήνυμα αίτησης και θέτει στο flag αυτό την τιμή 1. Αυτό χρησιμοποιείται σαν ένδειξη για έναν boot server ή για έναν κόμβονα μετάδοσης, έναν relay angel δηλαδή, ότι θα πρέπει να στείλει την απάντησή του ως broadcast μήνυμα. Και μετά έχουμε το πεδίο reserved, την τιμή reserved, ας το πούμε, είναι 15 bits και τίθεται σε 0 όταν δεν χρησιμοποιείται. Μετά έχουμε τη διεύθυνση IP πελάτη, μήκος 4 bytes. Εάν ο boot πελάτης έχει μια τρέχουνα IP διεύθυνση και σκοπεύει να την κρατήσει, την τοποθετήσει σε αυτό το πεδίο. Ή μετά το άλλο πεδίο, η δική σου IP διεύθυνση που είναι μήκος 4 byte, σε αυτό το πεδίο ο boot server τοποθετεί την IP διεύθυνση που θα αποδοθεί στον boot πελάτη. Μετά το άλλο πεδίο που είναι η IP διεύθυνση εξυπηρετή, που είναι μήκος 4 bytes, σε αυτό το πεδίο τοποθετεί η IP διεύθυνση του boot εξυπηρετητή. Μετά έχουμε το πεδίο IP διεύθυνση δρομολογητή μήκος 4 bytes. Σε αυτό το πεδίο τοποθετείται η IP διεύθυνση ενός boot relay agent, δηλαδή το gateway. Δηλαδή κάποιος gateway router που γνωρίζει το υπόλοιπο δίκτυο. Γιατί προφανώς εμείς σε ένα τοπικό δίκτυο σκεφτόμαστε τοπικά, δεν γνωρίζουμε το έξω δίκτυο. Κάποιος relay agent, κάποιο δηλαδή gateway γνωρίζει το υπόλοιπο δίκτυο. Τώρα έχουμε τη διεύθυνση υλικού πελάτη που είναι μήκος 16 bytes. Η διεύθυνση υλικού πελάτη του bootp πελάτη που στέλνεται σε ένα bootp reply μήνυμα και χρησιμοποιείται για να βρούμε την IP διεύθυνση που έχει αποδοθεί σε μια συσκευή και πιθανόν στα bootp απαντητικά μηνύματα. Να το βρούμε και αυτό επίσης. Ένα όνομα υπολογιστή εξυπηρετεί επίσης είναι το πεδίο αυτό. Μήκος 16 bytes, όπου ο bootp server που στέλνει το boot reply, τα boot reply μηνύματα μπορεί συνήθως να συμπληρώσει σε αυτό το πεδίο το όνομά του και να πει ότι αυτό είναι ένα όνομα υπολογιστή. Και μετά έχουμε το όνομα αρχείο κίνησης, μήκος 128 bytes, περιέχει ολόκληρο το μονοπάτι καταλόγου, directory path και το όνομα του αρχείου, boot file, όπου μπορεί ο boot πελάτης να το κατεβάσει. Και μετά έχουμε την περιοχή ειδικά για κατασκευαστές, μήκος 4 byte, που αρχικά σχεδιάστηκε για να επιτρέπει στους κατασκευαστές να ρυθμίζουν το πρωτόκολλο bootp στα μέτρα των διαφορετικών κατασκευαστών υλικού. Οπότε τώρα πάμε στο πρωτόκολλο DHCP. Το πρωτόκολλο δυναμικής καταχώρησης IP διευθύνσεων, Dynamic Host Configuration Protocol DHCP, δημιουργήθηκε ως επέκταση του παλαιότερου πλέον πρωτοκόλλου bootp. Η πρώτη λέξη του πρωτοκόλλου DHCP περιγράφει την πιο σημαντική δυνατότητά του, δηλαδή ότι οι IP διευθύνσεις καταχωρούνται σε έναν host δυναμικά. Η αλλαγή αυτή από το μοντέλο στατικής καταχώρησης IP διευθύνσεων σε δυναμική καταχώρηση άλλαξε ριζικά τον τρόπο με τον οποίο διαχειριζόμαστε τις IP διευθύνσεις στο DHCP. Σε σχέση με το bootp, όπου το host configuration είναι μια απλή διαδικασία, όπου όριζε σε ένα host την IP διεύθυνσή του και άλλους παραμέτρους, στο DHCP αυτό επεκτείνεται και αποτελεί πλέον το απόλυτο μέσο για την διαχείριση των IP διευθύνσεων στους οργανισμούς ή εταιρείες. Στις παρακάτω διαφάνειες θα περιγράψουμε τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί το DHCP και με ποιο τρόπο καταχωρεί IP διευθύνσεις σε ένα host. Υπάρχουν λοιπόν δύο κύριες κατηγορίες λειτουργίες βασικά του DHCP. Η πρώτη δυνατότητα είναι ένας μηχανισμός ο οποίος θα διαμοιράσει IP διευθύνσεις σε host και η δεύτερη δυνατότητα είναι ποιοι θα είναι οι clients που μπορούν να στείλουν αιτήματα για IP διευθύνσεις και άλλες ρυθμίσεις δεδομένων από εξυπηρετητές, από servers. Η παροχή μιας IP διεύθυνσης σε ένα πελάτη client είναι το πιο θεμελιώδες έργο σε ένα πρωτόκολλο host configuration. Τώρα, για λόγους ευελιξίας, το πρωτόκολλο DHCP παρέχει τρεις μηχανισμούς δυναμικής έβρεσης IP διευθύνσεων. Ότι είναι στατική κατανομή, μια συγκεκριμένη IP διεύθυνση αποδίδεται σε μια συσκευή client από τον διαχειριστή του συστήματος.
έχουμε μετά την αυτόματη κατανομή, όπου το DHCP αποδίδει αυτόματα μία μόνιμη IP διεύθυνση σε μια συσκευή. Και μετά έχουμε τη δυναμική κατανομή, όπου το DHCP αποδίδει μια προσωρινή IP, όπου αυτή έχει επιλεχθεί από έναν DHCP server για περιορισμένο χρονικό διάστημα. Δηλαδή έως ότου ο DHCP client δεν θα την χρειαστεί. Οπότε, από τις παραπάνω τις μεθόδους κατανομής IP διευθύνσεων του DHCP, η δυναμική κατανομή διευθύνσεων χρησιμοποιείται πιο πολύ και είναι η πιο σημαντική. Στη δυναμική κατανομή, όπως αναφέραμε και προηγουμένως, οι hosts κρατάνε μια προσωρινή IP διεύθυνση έως ότου ενημερώσουν τον DHCP server ότι δεν χρειάζεται πλέον αυτή την IP διεύθυνση. Δηλαδή κάνουν το lease. Ένας host πλέον δεν είναι περιορισμένο σε μια συγκεκριμένη IP διεύθυνση. Στο DHCP ένας server, βασικά ένας DHCP server έχει στη διάθεσή του τις IP διευθύνσεις και δίνει δικαιώματα σε έναν client για να τις χρησιμοποιήσει αυτές τις διευθύνσεις για κάποιο χρονικό διάστημα. Ο server εγγυάται ότι δεν θα αποδοθεί η ίδια IP διεύθυνση σε κάποιο άλλο client, πάντα βέβαια σε αυτό το συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Ο client είναι υπεύθυνος για να λάβει τις συγκεκριμένες λειτουργίες. Αλλά δηλαδή κάποιες λειτουργίες ρυθμιστικές, δηλαδή να αφήσει άμα θέλει την IP να κάνει κάποιες λειτουργίες, δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Ή μπορεί άμα θέλει να κρατήσει αυτή την IP. Με απλά λόγια, στο DHCP η πιο σημαντική λειτουργία είναι η δυναμική κατανομή, όπου αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο διαχειρίζονται οι IP διευθύνσεις σε σχέση με παλιότερα, όπου σε κάθε μία συσκευή ανήκε μία συγκεκριμένη IP διεύθυνση στο DHCP server και διαχειρίζεται όλες αυτές τις συσκευές IP διευθύνσεις, όπου βρίσκονται σε έναν πίνακα διευθύνσεων και ο κάθε πελάτης client νοικιάζει lease, δηλαδή είναι στην ουσία, ας το πούμε ότι νοικιάζει μια IP διεύθυνση από έναν εξυπηρετητή server μόνο για ένα περιορισμένο χρονικό διάστημα. Οπότε, ο διαχειριστής ενός δικτύου που δεν είναι υποχρεωμένος να ορίσει το μέγιστο ή ελάχιστο χρόνο νοικίασης μιας IP διεύθυνσης, δηλαδή δεν είναι υποχρεωμένος δηλαδή, να ορίσει ένα μέγιστο ή ελάχιστο χρόνο νοικίασης για τον client, δηλαδή του πει ότι μπορεί απλά να επιλέξει ένα αριθμό που να είναι κατάλληλος με βάση τα δεδομένα του δικτύου. Κάποια παραδείγματα ενοικίασης για IP διευθύνσεις είναι μία ώρα ή λιγότερο, όπου χρησιμοποιείται σε περιπτώσεις όπου πολλοί ηλεκτρονικοί υπολογιστές συνδέονται ή αποσυνδέονται σε ένα δίκτυο και όπου οι IP διευθύνσεις είναι περιορισμένες ή ελάχιστες. Μία μέρα, κατάλληλο για περιπτώσεις όπου ένα guest μηχάνημα τυπικά είναι ανοιχτό για ολόκληρη ημέρα ή σε περιπτώσεις όπου ένας client χρειάζεται καθημερινή επιβεβαίωση για να χρησιμοποιήσει μια IP διεύθυνση. 3 μέρες επίσης, αυτό είναι ένα default που χρησιμοποιείται από τη Microsoft. Αυτό και μόνο το κάνει μια πιο διάσημες επιλογές. Μια εβδομάδα είναι μια ενδιάμεση λύση ανάμεσα σε μέγιστο ή ελάχιστο χρόνο νοικίασης μιας IP διεύθυνσης. Ένας μήνας, άλλη μια ενδιάμεση λύση ανάμεσα σε μέγιστο ή ελάχιστο χρόνο νοικίασης IP διεύθυνσης. 3 μήνες, παρέχει μια λύση για IP διευθύνσεις που είναι σταθερές και δεν αλλάζουν τόσο συχνά. Επίσης, μια πολύ καλή ιδέα αν υπάρχουν αρκετές διαθέσιμες IP διευθύνσεις και αν οι ηλεκτρονικοί υπολογιστές είναι κλειστοί για πολλές μέρες ή εβδομάδες περίοδου. Αυτό μπορεί να το συναντήσουμε και σε πανεπιστήμια, δηλαδή όπου το καλοκαίρι οι φοιτητές φεύγουν και οι υπολογιστές δεν χρησιμοποιούνται τόσο συχνά. Ένας χρόνος όπου εδώ είναι περίπου άπειρος χρόνος ενοικίασης, δηλαδή infinite lease time. Όπως αναφέρουμε στις προηγούμενες διαφάνειες, στο πρωτόκολλο DHCP, ένας πελάτης client νοικιάζει μια IP διεύθυνση από έναν DHCP εξυπηρετή για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, όπου αυτό έχει οριστεί από το διαχειριστή του δικτύου. Όταν, για παράδειγμα, ας πάμε με την κλασική την καθημερινότητα, τη ζωή μας, έτσι. Πώς ζούμε, δηλαδή, πάμε διακοπές, πες ότι θέλουμε να νοικιάσουμε διαμέρισμα. Όταν, για παράδειγμα, κάποιος νοικιάζει ένα διαμέρισμα, υπογράφει μια σύμβαση νοικίασης παραχώρησης. Αφού αυτή υπογεγραφεί, τότε και μόνο τότε μπορεί να χρησιμοποιήσει το διαμέρισμα εντός βεβαίως ενός συγκεκριμένου χρονικού πλαισίου. Αν είναι ευχαριστημένο με αυτό το διαμέρισμα, θα ανανεώσει αυτή τη σύμβαση νοικίασης πριν αυτή λήξει, έτσι ώστε να μπορεί να το κρατήσει. Αν αυτή φτάσει κοντά στην ημερομηνία λήξης τη σύμβαση, ο ιδιοκτήτης του διαμέρισματος θα ζητήσει να φύγει από το διαμέρισμα. Οπότε, αν το άτομο που νοικιάζει το διαμέρισμα αυτό αποφασίσει να φύγει από αυτό το διαμέρισμα, τότε τερματίζεται η σύμβαση νοικίασης παραχώρησης. Το ίδιο λοιπόν μπορούμε να σκεφτούμε και εδώ στο DHCP. Το DHCP λοιπόν έχει
παρόμοιος κύκλος ζωής, life cycle, όπου είναι παρακάτω. Πρώτη είναι η διανομή allocation. Ένας DHCP πελάτης εκκινεί χωρίς να έχει νοικιάσει κάποια IP διεύθυνση. Για να αποκτήσει μια IP διεύθυνση πρέπει να κινήσει μια διαδικασία διανομής. Η ανακατανομή επίσης, η allocation. Εάν ένας πελάτης έχει ήδη νοικιάσει μια IP διεύθυνση, τότε όταν θα παρακινήσει, δηλαδή θα επανεκκινηθεί, ή όταν κλείσει ή ξανανοίξει, θα αρχίσει η επικοινωνία με έναν DHCP server προκειμένου να επιβεβαιώσει την ενοικίαση της IP διεύθυνσης και να λάβει και άλλες σχετικές παραμέτρους. Κανονική λειτουργία, normal operation, όπου μόλις μια ενοικίαση IP διεύθυνση είναι επιτυχής, ο πελάτης client λειτουργεί κανονικά χρησιμοποιώντας την IP διεύθυνση που ενοικίασε. Ανανέωση, μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, ας πούμε, που έχει λήξει ο χρόνος ενοικίασης για μια IP διεύθυνση, τότε ο πελάτης θα επιχειρήσει να επικοινωνήσει με τον server που του έδωσε αυτή την IP προκειμένου να την ξανανοικιάσει. Επανασύνδεση είναι αν η διαδικασία ανανέωσης αποτύχει, τότε ο πελάτης client θα επιχειρήσει να επανασυνδεθεί με έναν οποιοδήποτε DHCP server προκειμένου να ενοικιάσει μια IP διεύθυνση. Ας πούμε ότι μπορεί να αποτύχει γιατί ο server εκείνη τη στιγμή δεν είναι ενεργός, μπορεί να μην λειτουργεί, μπορεί να έχει κάποια προβλήματα και να αναγκαστεί να επικοινωνήσει με κάποιον άλλον DHCP server. Όχι ότι αυτόματα ότι ο πελάτης, σαν αυτός ο πελάτης μπορεί να αποτύχει, αλλά ότι ο server μπορεί εκείνη τη στιγμή που επικοινωνεί ή που θέλει να επικοινωνήσει να έχει κάποιο πρόβλημα. Μετά έχουμε την απόλυση, όπου όταν ο πελάτης client για κάποιο λόγο αποφασίσει ότι δεν χρειάζεται πλέον την IP διεύθυνση που ενοικίασε. Εντάξει, τώρα βλέπουμε ένα παράδειγμα αυτό που αναφέραμε παραπάνω. Βλέπουμε πώς αυτό λειτουργεί. Βλέπουμε εδώ πέρα ένα παράδειγμα 8 ημερών και έχουμε κίνηση στο χρονοδιακόπτη που χρησιμοποιεί όλες τις διαδικασίες που είπαμε παραπάνω. Εντάξει, δεν χρειάζεται να το αναλύσω, απλά το θεώρησα χρήσιμο έτσι να το φτιάξω για να καταλάβουμε καλύτερα πώς λειτουργεί πάνω κάτω όλο αυτό το παραδείγμα που αναλύσαμε. Αλλά δεν θα το αναλύσω τώρα γιατί δεν έχει νόημα. Τώρα πώς λειτουργεί μια DHCP κοινωνία. Όταν ένας πελάτης DHCP κινείται, δηλαδή σε λειτουργία, δεν είναι ικανός να στείλει ή να λάβει πληροφορία. Διότι δεν έχει μια IP διεύθυνση για να επικοινωνήσει με άλλους υπολογιστές. Παρ' όλα αυτά μπορεί να συμμετάσχει σε ανταλλαγή μηνυμάτων εκπομπής broadcast. Ο DHCP πελάτης και ο DHCP εξυπηρετής χρησιμοποιούν broadcast μηνύματα για να επικοινωνήσουν μεταξύ τους. Broadcast μήνυμα, καταρχάς, να το επαναλάβω, το έχω πει και σε προηγούμενα tutorials, είναι ένα μήνυμα που στέλνεται σε όλους. Προς όλους τους χρήστες ενός τοπικού δικτύου. Τα broadcast μηνύματα είναι ορατά μόνο σε ένα τοπικό broadcast domain. Δηλαδή αυτά τα μηνύματα broadcast δεν πρόκειται ποτέ να φτάσουν σε ένα άλλο δίκτυο. Ο λόγος αυτός οφείλεται διότι οι δρομολογητές routers απορρίπτουν τις περιορισμένες broadcast IP διευθύνσεις. Υπάρχουν δύο σημαντικές IP διευθύνσεις που χρησιμοποιούνται σε DHCP μηνύματα. Αυτές είναι οι 0.0.0 και οι 255.255.255.255. Η 0.0.0.0 χρησιμοποιείται από μια συσκευή όταν δεν έχει χορηγήσει σε αυτή μια IP διεύθυνση. Όταν ένας DHCP πελάτης τίθεται σε λειτουργία, δεν έχει μια εγκυρία IP διεύθυνση. Η IP διεύθυνση 255.255.255.255 είναι γνωστή ως περιορισμένη broadcast IP διεύθυνση. Ένα αυτοδύναμο πακέτο IP datagram με την IP 255.255.255.255 θεωρείται σαν μήνυμα broadcast σε ένα τοπικό δίκτυο LAN. Τα μηνύματα DHCP Discover και DHCP Request στέλνονται από έναν DHCP πελάτη προς τον DHCP εξυπηρετή. Τα δε μηνύματα DHCP Offer και DHCP Pack στέλνονται μόνο από τον DHCP εξυπηρετή προς τον DHCP πελάτη. Οπότε, η διαδικασία σήμανσης ρυθμίσεως του DHCP από τον DHCP εξυπηρετή περιλαμβάνει τα παρακάτω βήματα που θα δείξουν στις διαφάνειες. Παρακάτω διαφάνειες. Οπότε, μετά έχουμε το DHCP Discover, όπου ένας DHCP πελάτης στέλνει ένα μήνυμα εκπομπής broadcast τύπου DHCP Discover στο δίκτυο, που περιέχει τη φυσική διεύθυνση MAC που προορίζεται στη UDP θύρα 68, δηλαδή αυτό το αυτοδύναμο πακέτο
είναι στην ουσία μια αίτηση προς τον DHCP εξυπηρετή, ο οποίος με τη σειρά του λαμβάνει αυτό το πακέτο για να λάβει πληροφορίες ως προς την ρύθμιση. Όπως λέει και το όνομά του στην ουσία, αυτό το μήνυμα εντοπίζουμε τον DHCP εξυπηρετή. Όπως βλέπουμε τώρα και εδώ πέρα και στην παραπάνω εικόνα, η φυσική MAC διεύθυνση προορισμού ενός DHCP Discover μηνύματος είναι η FF, Παύλα FF και το καθεξής, η οποία είναι η broadcast MAC διεύθυνση, ένα Ethernet πλαίσιο frame με μία broadcast φυσική διεύθυνση MAC προορισμού κατευθύνεται προς όλες τις σύρες ενός τοπικού δικτύου LAN. Το μήνυμα DHCP Discover θα παραδοθεί σε κάθε συνδεδεμένο κόμβο του τοπικού δικτύου. Μετά έχουμε το DHCP Offer. Σε περίπτωση που το μήνυμα DHCP Discover μεταφερθεί επιτυχώς σε όλους τους διασυνδεδεμένους υπολογιστές του τοπικού δικτύου, τότε ο κάθε DHCP εξυπηρετής που θα λάβει αυτό το μήνυμα θα στείλει ένα πατεντικό μήνυμα τύπου DHCP Offer πίσω στο DHCP πελάτη. Οι υπόλοιποι υπολογιστές που δεν είναι DHCP εξυπηρετές θα παρακάψουν αυτό το μήνυμα. Ένα μήνυμα DHCP Offer περιέχει τα προσφερόμενα στοιχεία αριθμίσεων TCP/IP, όπως την IP διεύθυνση και τη μάσκα υποδικτύου. Σε περίπτωση που για κάποιο λόγο ο DHCP πελάτης που έστειλε το μήνυμα DHCP Discover λάβει παραπάνω από ένα μήνυμα DHCP Offer, τότε αποδέχεται το μήνυμα που θα φτάσει πρώτο. Οποιοδήποτε άλλο μήνυμα DHCP Offer που θα έρθει αργότερα το απορρίπτει. Παρακάτω εικόνα δείχνει ένα παράδειγμα DHCP Offer. Βλέπουμε εδώ πέρα τη δομή με την οποία τι πληροφορία περιέχει ένα μήνυμα DHCP Offer. Οπότε πάμε να εξηγήσουμε και τα επόμενα μήνυματα. Μετά έχουμε το DHCP Request, όπου ένας DHCP πελάτης αφού αποδεχτεί το μήνυμα DHCP Offer από το DHCP εξυπηρετή θα πρέπει να στείλει με τη σειρά του ένα αυτοδύναμο πακέτο broadcast, το οποίο λέγεται DHCP Request. Αυτό το πακέτο περιέχει την IP διεύθυνση του DHCP εξυπηρετή που έστειλε το DHCP Offer και τη φυσική διεύθυνση MAC του DHCP πελάτη, δηλαδή τη φυσική διεύθυνση αυτού που στέλνει το DHCP Request. Παρακάτω εικόνα δείχνει ένα παράδειγμα επίσης DHCP Request, όπως βλέπετε εδώ πέρα, ένα παράδειγμα DHCP Request. Και μετά έχουμε ένα DHCP Pack μήνυμα, όπου ο DHCP εξυπηρετής από τον οποίο στάθηκε το μήνυμα DHCP Offer λάβει το αυτοδύναμο πακέτο DHCP Request, με τη σειρά του δημιουργεί ένα αυτοδύναμο DHCP Pack, DHCP Acknowledgement δηλαδή με λίγα λόγια. Αυτό το πακέτο περιέχει την IP διεύθυνση και τη μάσκα υποδικτύου για τον DHCP πελάτη. Μπορεί να περιέχει και άλλες πληροφορίες TCP/IP ή πληροφορίες ρυθμίσεων όπως προκαθορισμένη πύλη, default gateway και ούτε καθεξής. Τις IP διευθύνσεις του DNS εξυπηρετή και ούτε καθεξής. Και όταν ο DHCP πελάτης λάβει το DHCP pack θα είναι σε θέση να χρησιμοποιήσει αυτή την IP διεύθυνση. Όπως είδαμε παραπάνω, για να επικοινωνήσει ένας DHCP πελάτης και ένας DHCP εξυπηρετής ανταλλάζουν μηνύματα. Σε αυτό το σημείο θα αναφερθούμε συνοπτικά στα πεδία αυτού του μηνύματος. Όλα τα DHCP μηνύματα έχουν το ίδιο ακριβώς σχεδιασμό. Το DHCP αναπτύχθηκε, όπως είχαμε πει και προηγουμένως, από το BootP και όλα τα μηνύματα DHCP βασίζονται σε αυτό, διότι το DHCP διαμοιράζεται με το BootP της UDP θύρας 97 και 68. Το BootP και κατά συνέπεια το DHCP χρησιμοποιούν το UDP ως πρωτόκολλο μεταφοράς δεδομένων, το οποίο, όπως είχα πει και σε προηγούμενα tutorials, δεν παρέχει αξιοπιστία. Οι DHCP πελάτες καλούνται να ξαναστείλουν τα μηνύματά τους αν δεν λάβουν απάντηση από τον DHCP εξυπηρετή. Για παράδειγμα, ένας DHCP πελάτης στείλει ένα DHCP request μήνυμα και δεν απαντήσει σε αυτό ο DHCP εξυπηρετής. Τότε ξαναστέλνει τα μηνύματα εκπομπής πάνω από 4 φορές σε 2, 4 και 8 και 16 δευτερόλεπτα. Αν παρόλα αυτά ο DHCP πελάτης εξακολουθεί να μην λαμβάνει απάντηση μέσα σε αυτό το χρονικό περιθώριο, τότε ξαναστέλνει κάθε 5 λεπτά. Οπότε τώρα στην παρακάτω διαφάνεια, εδώ δηλαδή, έχουμε αυτή τη δομή του DHCP μηνύματος. Δηλαδή αυτό είναι η δομή ενός DHCP μηνύματος. Βλέπουμε ότι είναι ακριβώς όμοιο με το BootP format, δηλαδή με τον σχεδιασμό, με τη δομή με την οποία έχει και το BootP μήνυμα, διότι βασίστηκε πάνω σε αυτό. Οπότε πολλά πράγματα είναι ίδια. Οπότε πάμε να αναλύσουμε τώρα κάθε πεδίο. Το πρώτο εδώ πέρα πεδίο, βλέπουμε εδώ πέρα κωδικός λειτουργίας, τα έχω αριθμίσει κιόλας για να μην έχουμε θέμα. Το πρώτο πεδίο
που είναι ο κωδικός λειτουργίας, καθορίζει τον τύπο του DHCP μηνύματος. Αν για παράδειγμα τεθεί σε 1, τότε είναι ένα DHCP μήνυμα αίτησης πελάτη, DHCP request client. Αν τεθεί σε 2, τότε είναι μήνυμα απάντηση εξυπηρετή, DHCP response server. Το δεύτερο πεδίο είναι η διεύθυνση τύπου υλικού. Καθορίζει την αρχιτεκτονική υποδομή ενός τοπικού δικτύου LAN. Για παράδειγμα, για να καθοριστεί ο τύπος του Ethernet, πρέπει το πεδίο αυτό να τεθεί σε 1. Επίσης, μετά έχουμε το τρίτο πεδίο που είναι το μήκος διεύθυνσης υλικού. Καθορίζεται το μήκος φυσικής διεύθυνσης MAC, το επίπεδο συνδεδομένων, σε bytes. Στο Ethernet που χρησιμοποιείται ευρέως LAN δίκτυα, η τιμή που θα πάρει αυτό το πεδίο θα είναι το 6. Το τέταρτο πεδίο που είναι τα άλματα, τα hops, είναι ο αριθμός hops που έγιναν κατά την πρόθεση του μηνύματος. Μετά έχουμε το πέμπτο πεδίο που είναι ένα αναγνωριστικό συνδιαλλαγής. Χρησιμοποιείται από τους DHCP πελάτες για να ταιριάξουν τα απαντητικά μηνύματα του DHCP εξυπηρετή με τις προηγούμενες αιτήσεις μηνυμάτων που μεταδόθηκαν. Μετά έχουμε το έκτο αριθμό πεδίου που είναι δευτερόλεπτα, ο χρόνος που διήρκεσε σε δευτερόλεπτα από τη στιγμή που ο DHCP πελάτης εκκίνησε τη διεργασία DHCP. Μετά έχουμε σημαίες, το πεδίο αυτό αποκαλείται ως broadcast bit και μπορεί να τεθεί σε 1 ως ένδειξη ότι τα μηνύματα ως προς τον DHCP πελάτη πρέπει να είναι broadcast. Μετά έχουμε το 8 πεδίο δηλαδή στην ουσία, διεύθυνση IP πελάτη, η IP διεύθυνση του DHCP πελάτη, η οποία ορίζεται από τον ίδιο όταν έχει επιβεβαιώσει ότι η διεύθυνσή του είναι έγκυρη. Μετά έχουμε το ένα το πεδίο που είναι η διεύθυνση IP πελάτη που ορίστηκε από τον DHCP εξυπηρετή. Είναι η IP διεύθυνση του DHCP πελάτη όπου έχει οριστεί, δηλαδή από τον DHCP εξυπηρετή για να ενημερώσει τον πρώτο για την IP διεύθυνση που θα έχει. Έχουμε τη διεύθυνση IP εξυπηρετή, είναι η IP διεύθυνση του επόμενου DHCP εξυπηρετή που καλείται να επικοινωνήσει ο DHCP πελάτης προκειμένου να γίνει διαδικασία ρύθμισης. Και μετά έχουμε τη διεύθυνση IP δικτυακής πύλης, όπου είναι η διεύθυνση του τοπικού gateway που λειτουργεί ως relay agent του DHCP. Μετά έχουμε διεύθυνση υλικού, είναι η φυσική διεύθυνση MAC του DHCP πελάτη. Μετά έχουμε τη διεύθυνση υλικού εξυπηρετή, που είναι η φυσική διεύθυνση του DHCP εξυπηρετή που θα επικοινωνήσει ο DHCP πελάτης για την διαδικασία ρύθμισης. Και μετά έχουμε το όνομα αρχείου κίνησης, το όνομα αρχείου του DHCP πελάτη προκειμένου να κάνει έτσι για τον επόμενο DHCP εξυπηρετή. Για παράδειγμα, το όνομα αρχείου που περιέχει το λειτουργικό σύστημα του συγκεκριμένου DHCP πελάτη. Τώρα, αυτό και τελευταίο θα είναι το πρωτόκολλο Telnet. Το Telnet είναι μία από τις υπηρεσίες του διαδικτύου Ιντερνετ που μας επιτρέπει να συνδέομαστε σε έναν απομακρυσμένο υπολογιστή για να δουλέψουμε αλληλεπιδραστικά σε αυτόν χρησιμοποιώντας τα προγράμματα όσο να είμαστε δηλαδή άμεσα συνδεμένοι μαζί του. Για παράδειγμα, το δικό μας τερματικό προσωπικός υπολογιστής, workstation, τερματικό ενός Unix συστήματος κ.ο.κ. μετατρέπονται σε τερματικό του απομακρυσμένου υπολογιστή, ο οποίος ανταποκρίνεται στις εντολές μας. Το Telnet λοιπόν βασίζεται και αυτό με τη σειρά του στην αρχιτεκτονική πελάτη εξυπηρετητή, client server. Για να το χρησιμοποιήσουμε, εκτελούμε στον υπολογιστή μας ένα πρόγραμμα Telnet πελάτη, Telnet client, ενώ στον απομακρυσμένο υπολογιστή μας εκτελείται ένα πρόγραμμα που ονομάζεται Telnet εξυπηρετής, Telnet server. Ο Telnet εξυπηρετής μπορεί να ανταποκριθεί σε όλες τις αιτήσεις συγχρόνως, δημιουργώντας μια νέα διεργασία για κάθε αίτηση. Και εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα Telnet session σε ένα Telnet εξυπηρετή, σε ένα Telnet server. Εντάξει, εδώ πέρα έχει και παραπάνω πράγματα για το Telnet, αλλά δεν ήθελα να επεκτείνω τώρα κι άλλα. Ελπίζω να καταλάβατε πολλά από το σημερινό tutorial, ελπίζω να μην είχατε απορίες. Αν έχετε τώρα απορίες, σχολιάστε κάτω το βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like. Και επίσης μην ξεχάσετε subscribe στο κανάλι μου, γιατί αυτό με βοηθάει να συνεχίζω τα βίντεο μου. Οπότε θα σας δώσω στο επόμενο tutorial.